Καλάθης πίσω από το σκριν του Αντετοκούμπο, αδύνατη πλευρά, οπλισμένος στη γωνία, ο Ντόρσεϊ, αλλοιώθηκε η προσπάθειά του ενδεχομένως. Νέος ευνηδιασμός των Πολωνών. Πάσα πίσω για τον Τζόρνταν Λόιντ. Καλή άμυνα από Ντόρσεϊ και Καλαϊτζάκη που έκλεψε. Καλαϊτζάκης, Ντόρσεϊ μέχρι το lay-up. Τάιλερ απομονώνεται με τον Χαραλαμπόπουλο που έχει έρθει στο παιχνίδι. Λόιντ οι σταυρωτές, περνάει προς τα μέσα. Κόβεται από τον Χαραλαμπόπουλο. Μαζεύει ο Μπαλτσερόφσκι και σκοράρει. 9-10. Ο Λόιντ στο lay-up του Καλαϊτζάκη. Από τον Μπονίτκα, αν πρόλαβα να δω καλά. Και ευνηδιασμός με τρίποντο του Ζισκόφσκι. Δεν συγχωρούν οι Πολωνοί. Έντουμε όταν δεν θα έχουμε δράση στο μάτς την προηγούμενη φάση με το στόπ και τον ευνηδιασμό και το τρίποντο των Πολωνών. Καλάθης, αδύνατη πλευρά, Χαραλαμπόπουλος, οπλισμένος, απαντάει 14-13 μετά την πάσα ακριβή. Και ο Πίσλα στην πολωνική πεντάδα. Ζισκόφσκι πάει για το κλέψιμο, δεν ολοκληρώνει ο Θανάσης Αντετοκούμπο. Οι Πολωνοί βρίσκουν σούτ από τη γωνία και υπάρχει φάουλ υπέρ του Μίτογλου την ώρα που έπαιρναν θέση αυτοί. Ωραία κυκλοφορία από τους Πολωνούς και νέο εύστοχο σούτ πάλι από την γωνία. Όχισε για 3. Ο Λαρετζάκης για τον Μπαζίνα δεν βγάλαμε ευνηδιασμό. Ο Λαρετζάκης θα δοκιμάσει τις 45 μοίρες και θα το βάλει. 19-21 μέσα σε αποθέωση. Μπαλτσερόφσκι. Καλή άμυνα και κλέψιμο. Θανάσης Αντετοκούμπο. Η πάσα του για το Μίτογλου και το lay-up από τον τελευταίο για την ισοπαλία στους 21 πόντους. Ζων Πρες καθυστέρησε από τους Πολωνούς. Δυσκολεύτηκε αλλά έδωσε την πάσα ο Τολιόπουλος, ο Μπαζίνας για το Μίτογλου. 3-2 στη λήξη του χρόνου. Θανάσης Αντετοκούμπο αστοχή για 3 και έτσι κλείνει η πρώτη περίοδος. Με σκόρ ισόπαλο για τις δύο εθνικές ομάδες. Σκόρ ισόπαλο στους 22 πόντους. Ένα καλό τέλος. Από τις backdoor passes που ψάχνουν συνέχεια οι Πολωνοί και τις περισσότερες φορές τις περνάνε δημιουργώντας είτε ελεύθερα τρίποντα είτε ανοιχτά lay-up και γενικότερα θέλει πάρα πολύ μεγάλη πίεση στην μπάλα, ειδικότερα όταν είναι μέσα ο Πονίτκα να του κόβεται τελείως η δημιουργία. Στην αρχή ήταν ο Καλαϊτζάκης. 25-22. Το Λιόπουλος πέφτοντας πετάει την μπάλα στο χ, αλλά έχει κερδίσει φάουλ, θα πάει για 2 βολές. Τι ατομικές ενέργειες και ένας εναντίον ενός. Τη βολή του το Λιόπουλου. Και τώρα 27-22. Κλέψιμο από τον Καλάθη που μπήκε ανάμεσα στη Σοκολόφσκι και Λόιντ. Καλάθης για τον Τολιόπουλο. Γιατί με αυτό ασχολήθηκε να παίρνει το πρώτο σκριν από τον Κώστα Αντετοκούμπο και του Τολιόπουλου και Ντόρσεϊ να προσπαθούν να βγουν από διαδοχικά σκριν. Κλέψιμο από τον Τολιόπουλο, ένα ακόμα το 10ο και λέει Βασίλης Τολιόπουλος. 10 κλεψίματα σε 16 λεπτά. Είχαμε κενά, είχαμε αδυναμίες στο πρώτο πεντάλεπτο. Άστοχο, μακρινό σουτ για την Πολωνία με τον Ολεϊνιτσάκ. Καλάθη στο πλάι. Τολιόπουλος για τον Καλάθη και πάλι. Καλάθης προσποιείται στο Σοκολόφσκι. Θα δώσει στον Αντετοκούμπο. Αυτός με το ένα χέρι σκοράρει. 35-26 εθνική μας. Στον έναν πόντο οι Πολωνοί. Καλάθης πάλι ο ψηλός μένει κοντά του. Βρίσκει τον Αντετοκούμπο στο μπισμάτ και θα καρφώσει. Κώστας Αντετοκούμπο. Καλάθης σερβίρει. Φάουλ και 2 βολές. Λατσίνσκι, λογικά με αυτές τις βολές θα διαμορφωθεί το σκορ του ημιχρόνου. Μέσα η πρώτη, 41-38. Και Καμίλ Λατσίνσκι για το 41-39. Ο Καλάθης σε μια επαναφορά. Ο Ντόρσεϊ από το κέντρο πετάει την μπάλα σίδερο και έξω. Τέλος ημιχρόνου.
στο πολύ δυνατό φιλ. 9-17 το επιμέρους σκορ της δεύτερης. Κλείνουμε το πρώτο μισό με 9-11 δίποντα 4. Ωραία συνεργάστηκε με τον Μπαλτσερόφσκι, είχε τζάου του Κώστα Αντετοκούμπο, αλλά το διαβάζει. Το διαβάζει και τον Ζόραν και τον Ιγκόρ Μίλιτσιτς. Αντετοκούμπο από κοντά, δεν μπορεί να σκοράρει, επιμένει, παίρνει το επιθετικό rebound, θα πασάρει στο Χαραλαμπόπουλο και 50-45. Το δοκιμάζει πράγματα, 52-45. Λαρετζάκης αλλάζει πλευρά. Χαραλαμπόπουλος με τον Λόιντ. Χαραλαμπόπουλος για τον Ντολιόπουλο. Εύστοχο σου 3 πόντων. Από κάτι τέτοια έχει βγει το παρατσούκλι Πιστολιόπουλος. Είναι μεγάλο σκόρερ ο Βασίλης. Παρότι έχει επιστρέψει ο Ντόρσεϊ, παίρνει πολλές προσπάθειες. Τις δικαιούται, τις αξίζει. Στις περισσότερες είναι εύστοχος. Κομμάτι του Ντίνου Μίτογλου για να μην υπάρχει κάποια ανησυχία. Και ο ίδιος χαμογελαστός μετά από αρκετή περιποίηση που έχει δεχθεί και στο δεύτερο ημίχρονο. Λέει με μια χαρά, ένα σπασμό στον Αυχένα και οι άνθρωποι της ομάδας αυτό μας διαβεβαίωσαν. 3,5 λεπτά ακόμα για την τρίτη περίοδο. Επανέφεραν ωραία την μπάλα οι Πολωνοί και ο Ντόμινικ Ολεϊνίτσακ σκόραμε με Ουκρανία στις 28 του μήνα και την άλλη Δευτέρα εδώ με την Ισπανία. Νέο εύστοχο σουτ από τον Ιγκόρ Μίλιτσιτς Τζούνιορ. Σωστά δομημένο σύνολο. Καλαϊτζάκης χωρίς άμυνα από τη γωνία για τρεις. Το βάζει. Παναγιώτης Καλαϊτζάκης 62-57. Θανάσης Αντετοκούμπο και Μίτογλου. Καλάθης, non look pass, ανάποδο lay-up του Παναγιώτη Καλαϊτζάκη. Απίστευτη για πολλά λεπτά συμμετοχής. 66-57, Ντόρσεϊ στον ευθυνδιασμό, προστατεύει ωραία την μπάλα. Γκολ και φάουλ απέναντι στον Ζον Νιερέβιτς. Αμυντικά του καθήκοντα, αλλά να εξυπηρετήσει και ανάγκες επιθετικές. Και 68-58 τρέχουν στον ευθυνδιασμό οι Πολωνοί και θα βάλουν σου του ρυθμού. Από μακριά με τον Κούμπα Πίσλα, είχε ξεχαστεί ο Μίτογλου. Καλάθης βλέπει τον Ντόρσεϊ στη γωνία και αυτός δεν θα λαθέψει. Καλάθης Ντόρσεϊ, Καλάθης Ντόρσεϊ. Στους 9 ο Μπαλτσερόφσκι. Καλάθης έχει ήδη 12 assist. Ντόρσεϊ ξεμαρκάρεται, εκτελεί και το βάζει. Δημιουργεί το δικό του σούτ. Τάιλερ Ντόρσεϊ. 75 rebound. Ο Μπαλτσερόφσκι κατεβάζει μετά το δικό του rebound. Τρίποντο για τους Πολωνούς στον ευθυνδιασμό μέσα. Νέο σουτ ρυθμού όταν τρέχεις έτσι. Ο Πίσλα είναι αυτός που σκοράρει. Συνήθως τον Τζόρνταν Λόιντ. Κούμπα Πίσλα. Πέρασε την άμυνα, αστοχή στο lay-up. Λαρετζάκης. Ωραία πάσα Μίτογλου. Ξεχασμένος από την πολωνική άμυνα, σκοράρει. 79-76 δευτερόλεπτα. Λόιντ με Λαρετζάκη. Λόιντ η σταυρωτή. Περνάει προς τα μέσα. Πέρασε ο Λόιντ και σκοράρει με ένα καταπληκτικό lay-up. Ο Αστό έκαναν λάθος. Και τώρα έχουμε την επίθεση. 83-78. Θέλουμε να κλείσουμε πεισματάρικα το μάτς και με νίκη. Περισσότερο για το ψυχολογικό κομμάτι. Όσα είχε να δει ο Σπανούλης τα είδε έτσι κι αλλιώς. Λαρετζάκης για τρεις, ναι, αυτό είναι το χτύπημα της κόμπρας. Και το πανηγυρίζει. Μείναμε χαμηλά στο τρίποντο τελικά, στο 30%. Οι Πολωνοί είχαν ασυγκρίτως καλύτερο ποσοστό. Το βελτιώνουν κι άλλο τώρα καθώς απαντάνε. 86-81. Πολύ βελτιωμένη σε σχέση με τα παιχνίδια κόντρα σε Ρουμανία και Πορτογαλία. Ούτε συζήτηση. Λαρετζάκης κρατάει την μπάλα, δεν βρήκε πάσα. Double team, πασάρει στον Αντετοκούμπο. Αυτός δεν έδωσε έξω στον Τολιόπουλο που σώζει όμως την κατοχή. Τολιόπουλος με double team, ξεμαρκάρεται, πετάει την μπάλα. Ταμπλό και μέσα. Βασίλης Τολιόπουλος ή πιο απλά Πιστολιόπουλος.